γίνει αυτό που λέτε. Ο κύριος Καρατζαφέρης κατηγορείται ότι πήρε μίζα για την αγορά των Super Puma το 2000. Κάτσε να δούμε τι γίνεται. Λέω γιατί κατηγορείται. Πού να ξέρω εγώ για τα άλλα. Αυτά ξέρουμε. Αν ξέρετε κάτι άλλο, θα το πείτε. Μάθαμε για ένα 600. Ένα λεπτό να ολοκληρώσω λίγο. Αυτά τα έδωσε υποτίθεται μια εταιρεία, η Κεστρέλ, στον κύριο Καρατζαφέρη. Το 2009, εγώ με τον κύριο Πλεύρη κάνω μια ερώτηση που λέω, μα ελέγξατε αυτή τη σύμβαση που είναι ετεροβερός υπέρ της εταιρείας και κατά του δημοσίου. Εμείς ρωτάμε το ακριβώς ανάποδο. Τι σας είπε ο αρχηγός σας τότε? Γι' αυτό δεν μου είπε τίποτα. Τι σας είπε ο αρχηγός σας? Δεν μου είπε τίποτα. Αυτό μπορώ να το καταθέσω και στον εισαγγελέα. Σας άφησα την ερώτηση. Δεν μου είπε τίποτα. Μα έχει πάρει λεφτά. Αυτό βλέπει από την υπόθεση. Δεν μου είπε ούτε να την κάνω ούτε να μην την κάνω. Την κάνω μόνη μας. Λέει διπλά κοροϊδό. Διπλά κοροϊδό, αυτό μου λες τώρα. Εντάξει τώρα. Ακούστε τι έμεινε να βγει. Σας στέλνουμε το εξώδικο για να δημοσιεύσετε την ερώτηση. Για ποιο λόγο? Βεβαίως την δημοσιεύσετε. Γιατί όχι την πρώτη μέρα. Γιατί βάζατε τίτλο Super Puma ερώτηση ο Άδωνης, ο Πλεύρης και ο Βορύδης που δεν έχει καμία σχέση. Προσέξτε. Χωρίς να βάλετε ερώτηση από κάτω που η ερώτηση μας είναι ελέγξτε την εταιρεία και τη σύμβαση. Λέτε ακριβώς ανάποδο. Ενώπιον του ελληνικού λαού. Παραδέχεται ότι σε διπλά κοροϊδό. Κάνεις και ερώτηση για την υπόθεση. Την ερώτηση που έχει πάρει λεφτά ο Καρατζαφέρης. Μα άμα είχα να ασχοληθεί σοβαρά με την ερώτηση, θα πιάσει τον Καρατζαφέρη τότε σου λέω. Δεν καταλαβαίνεις τι κάνεις? Άλλος του Καρατζαφέρη ήσουνα, αυτό μου λες? Μα δεν με έβαλε ο Καρατζαφέρη. Μα εσύ λέω πώς συμπεριφέρεσαι. Πώς αισθάνεσαι τώρα? Μία αλφα λάμδα αλφα κάπα, έτσι αισθάνεσαι σήμερα? Για μια ερώτηση που έχει κάνει. Για μια ερώτηση. Τώρα σου λέει. Για μια ερώτηση που κάνει και λέει. Μα δεν πήρε λεφτά από την ερώτηση σου. Όχι, πριν τα έχει πάρει. Τα είχε πάρει 9 χρόνια πριν. Αυτό λέω και εσύ κάνεις ερώτηση για το θέμα αυτό. Πώς αισθάνεσαι τώρα? Πες τώρα πώς αισθάνεσαι. Τώρα πώς αισθάνεσαι. Δεν θα σου πει αισθάνομαι. Μία αλφα λάμδα. Όταν λες τηλεόραση. Τα έξυπνα πουλιά απ' τη μύτη πιάνονται. Αυτό λέει τώρα. Όταν λες στην τηλεόραση ότι εγώ έκανα ερωτήσεις και ο Καρατζαφέρης έπαιρνε τα λεφτά, συνδέεις για το ίδιο θέμα. Για το ίδιο θέμα. Μα η ερώτησή μου είναι ψάξτε να δείτε ποιος πήρε λεφτά. Καλημέρα σας. Καλημέρα σας.